Όχι ρε, δεν υπάρχει λόγος, τι να γράψουνε. Πολύ άσπα δεν έπαιξε το τελευταίο καιρό. Ας παίξει και η Μούρη κανένας αλλού. Παιδάκι μου, ωραίο. Πάμε. Φύγαμε. Έχω κουραστεί πάρα πολύ. Έχω κουραστεί από την επίθεση που δέχομαι, η οποία είναι ανελαίητη. Εκείνη τη στιγμή που μου είπε αυτό το πράγμα η κυρία Κούκα, πραγματικά σου μιλάω, ένιωσα μια ανακούφιση, να το πω, ευχαρίστηση, δικαίωση. Γιατί λέω, άρε άσπα, το ένστικτο σου δεν σε τρόπωσε. Η αίσθηση, η διαίσθηση, όπως θες πες το. Το αφιέρωμα στη Φωτεινή τι ήταν απόψε. Τι ήτανε, πες μου εσύ τι ήτανε. Γιατί, να σου πω κάτι, σου μιλάω τελείως ανοιχτά. Είναι μια απορία μου και δεν το ρωτήσω. Θα σου πω τελείως ανοιχτά. Πώς ξεκίνησε αυτό το περί αφιερώματος. Πώς ξεκίνησε, από τις κρίσεις των παιδιών ότι έχει τη φωνή. Ναι, έχει τη φωνή, έχει το χάρισμα, δεν ξέρω σε ποια φιλή ανήκει η κοπέλα, γιατί όλοι αυτοί στις φυλές το έχουν. Το έχουν, όλοι αυτοί που ανήκουν σε αυτή τη φυλή το έχουν αυτό το χάρισμα. Λοιπόν, αλλά δεν κατάλαβα γιατί το live έπρεπε να είναι αφιερωμένο στην κυρία Φωτεινή απόψε. Με την ίδια λογική να μου κάνουν και εμένα ένα αφιέρωμα. Να κάνουν και στον Νίνα ένα αφιέρωμα, να κάνουν και στον Νότι, να κάνουν και στον έναν. Και σε κάθε live να παίζει ένα βίντεο που ο ένας να βλογάται τα γένια του αλουνού. Μην μου πεις ότι τραγούδισε καλά απόψε η Φωτεινή. Έχασε το χρόνο, έχασε νότες, όλα τα έχασε. Τραγούδισες πολύ ωραία. Και η ίδια δεν γύρισε μία φορά να πει μία φορά ότι εντάξει, δεν ήταν έτσι τα πράγματα, αλλά εν πάση περιπτώσει της πρόφησης μου είναι καλύτερη, δεν ξέρω τι έπαθα. Μόνο αυταρέσκονται ορισμένοι. Και τρελαίνομαι. Φωτεινούλα, Φωτεινούλα, τι πάει να πει Φωτεινούλα. Μην είπε με κανένα κανένας ασπασούλα. Με τη Φωτεινή. Απαξιό. Ξέρεις τι πάει να πει. Για μένα δεν μετράει καθόλου σαν άνθρωπος. Θα μου πεις τόσο κακιά μπορεί να είσαι. Δεν είμαι κακιά. Αυτή είναι η θέση μου. Τελείωσε ρε παιδί μου, δεν τη βλέπω. Αλλά πρόσεξε, το κακό το μάτι με ενοχλεί. Τι ζητάς ρε άσπα ρε γαμώτη. Σου έχω κάνει κάτι, πες μου ρε παιδί μου. Δεν καταλαβαίνω την έκρηξή σου. Πες μου ρε παιδί μου. Σου έχω κάνει κάτι. Δεν σε καταλαβαίνω. Τόσο καιρό προσπαθώ να σε αποφύγω γιατί δεν γουστάρω ρε εσύ. Δείξ' το. Τι, να σου δείξω τι, δεν είμαι τέτοιος τύπος, δεν γουστάρω, δεν σε... Πώς θα σου το πω. Έλα, αυτό το ξέρω ότι προσπαθεί να το κάνει αυτό. Άσε με Γρηγόρη. Έλα, εντάξει. Άσε ρε γαμώτη. Μην κάνεις αυτό το ειρωνικό, έτσι. Ειρωνικό το εκλαμβάνεις εσύ. Το αν είμαι ήρεμη και σε ενοχλεί λυπάμαι. Άντε άσπα, έχεις όλοι μέχρι εδώ. Γρηγόρη. Έλα. Κάτσε ρε Γρηγόρη, δεν γαμώτε σταμάτα. Έλα, κάτσε να τα πεις. Δεν είναι έτσι τα προβλήματα. Λοιπόν. Αυτά ήταν δεσποινείς μου που έλεγα πριν. Στην δεσποινίδα απαντάω. Ένα λεπτό. Γιατί αφήστε όμως κάτι άλλο. Έχω γίνει πιο κουκλάρης τώρα. Αυτό τη διαπίστωση να πιάσει. Φωτεινή. Ένα το Κουκλάρης και είναι δύο, και οι δύο εδώ μπράβο σήμερα. Τι ανέβασμα. Αυτή η συμπεριφορά εκεί έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δηλαδή θα μπορούσαμε την άσπα σήμερα έξω από αυτό το παιχνίδι να συμπεριφερθείς έτσι. Δεν το ξέρω αυτό. Δηλαδή, αν έξω από το παιχνίδι θα μπορούσα να συμπεριφερθώ έτσι στην άσπα, ίσως να ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Η άσπα είχε άλλες αντιλήψεις, άλλα πράγματα. Εκεί φώναζες, τσίριζες, εδώ τίποτα, δεν σε ακούν ούτε απέναντι. Δυνατά. Είμαι πολύ ήσυχη ως άτομο και δεν ασχολούμαι γενικότερα. Με την άσπα, όχι, δεν είχα ποτέ τίποτα. Εκείνη είχε μάλλον μαζί μου. Δεν ήθελε ποτέ να μου πει κάτι μπροστά μου. Ποτέ όμως. Ακόμα το πιστεύεις αυτό για την άσπα. Γιατί ότι κάτι είχε μαζί σου, δηλαδή ότι υποκρίθηκε και δεν ήταν ειλικρινή. Δεν ξέρω τι ακριβώς είχε. Ήταν ζήλια. Εγώ θα το πω έτσι. Δηλαδή δεν έχεις ξεφύγει ακόμα γιατί, από αυτό επειδή λέγανε όλοι ότι... Δεν έχεις ξεφύγει από το μύθο, από το σενάριο, την εικονική πραγματικότητα. Δηλαδή ότι εκεί μέσα σας έβαλαν σε μια διαδικασία να αρπαχτείτε δύο άνθρωποι που είχατε κάθε λόγο να είστε... Όχι εμένα. Ναι, ορίστε. Την άσπα έβαλα. Κύριε Θεοδοφυλόπουλε. Τώρα κυρία. Να προσθέσω κάτι. Κάτι να ρωτήσω. Υπήρχε ρατσισμός επειδή είσαι τσιγκάνα. Όχι, καμία σχέση. Τσιγκάνα. Όχι, καμία σχέση. Δεν είπα κάτι τέτοιο, ούτε για την άσπα είπα κάτι τέτοιο. Εκείνη την εποχή όμως, αυτό που εγώ είπα και τώρα παρακολουθήσαμε στο βίντεο, μεταφράστηκε ως ρατσισμός. Ποια είναι αυτή που μιλάει έτσι για τους τσιγκάνους και τους υποτιμά. Εγώ είπα το θετικό. Είπα ότι όλοι οι άνθρωποι, περισσότεροι που ανήκουν στη συγκεκριμένη φυλή, έχουν αυτό το χάρισμα, το τραγουδιστικό. Μην μπερδεύουμε τα παιδιά θαύματα με τους ανθρώπους που έχουν απλώς μια ικανότητα τραγουδιστική. Αλλά προσέξτε κάτι. Όλο αυτό το σκηνικό που είδαμε τώρα αποδεικνύει κάτι. Αυτό που εγώ είχα υποστηρίξει μπορεί να το θυμάσαι. Όταν είχα πρωτομπεί στο παιχνίδι με τα υπόλοιπα παιδιά, τις 2 πρώτες εβδομάδες μάλλον δεν το παρακολουθούσε άνθρωπος. Και μας κάλεσαν από την παραγωγή, όλους μας μάζεψαν και μας πήγαν τέλος πάντων σε έναν άλλο χώρο που δεν υπήρχαν κάμερες και μας είπαν παιδιά, κάντε τον εαυτό σας, μην είστε έτσι μαζεμένοι, γιατί έχετε κάποιο πρόβλημα, σας ενοχλεί κάτι, είστε πολύ μαγκωμένοι.
όχι, έλεγε ο ένας, όχι ο άλλος. Πετάχτηκα εγώ και είπα, έχω την εντύπωση ότι κάποια πράγματα είναι στημένα εδώ, ότι είναι μεθοδευμένα, ότι έχει προαποφασιστεί ότι κάποιοι θα φτάσουν μέχρι το τέλος. Μας έχετε δει τέλος πάντων, μας έχετε κόψει πως είσαστε φυσιογνωμικά και αυτά. Ποιοι από εμάς πιθανολογείται ότι μάλλον κάνουν καλύτερα από κάποιους άλλους για να υπηρετήσουν το ήδη γνωστό σύστημα της showbiz για εσάς που το δουλεύετε πολύ καλά. Και έτσι γίνονται οι κρίσεις. Εσύ τραγούδησες, δηλαδή υπήρχαν άτομα που δεν τραγουδούσαν σωστά, είχαμε αυτιά και ακούγαμε όλοι, έτσι. Δεν πατούσαν σωστά στον χρόνο, παρόλα αυτά. Συγχαρητήρια, μπράβο, προοδεύεις. Και κάποιοι άλλοι μέναν πίσω. Είτε γιατί τα πρόσωπά τους δεν ήταν πολύ. Δεν γράφαν καλά στο φακό, είτε γιατί τα σώματά τους ήταν λίγο. Θα ακούσουμε και τη δική της απάντηση. Ναι. Αυτό λοιπόν το σκηνικό που είδατε είναι μία ένδειξη του τι μπορεί να γίνει όταν κάποιοι ξέρουν πάρα πολύ καλά να μεθοδεύουν κάποια πράγματα. Διαφημιστικά μηνύματα και επιστρέφουμε.